Yo. Να. 19χρονη στην Κρήτη έπεσε θύμα βιασμού από γνωστό τράπερ και την παρέα του. Φυσικά το ρεπορτάζ δεν θα μπορούσε να λείψει από την Τατιάνα. Και πάμε να δούμε και να με βοηθήσετε κι εσείς τα ερωτήματα που θέτει η δημοσιογράφος για το θύμα. Εξανάγκασαν σε γενετήσεις πράξεις. Να αναφέρουμε ότι... Άρα λέει η κοπέλα, η 19χρονη, ότι την έπεισε με τα λόγια, φαντάζομαι, την έπεισε με όχι τα με λόγια τη βία, του, με τα λόγια να τον ακολουθήσει στο ξενοδοχείο. Επίσης εκεί λέει ότι ήπιε και κατανάλωσε ναρκωτικές ουσίες. Ότι με το ζόρι της κατανάλωσε με τη βία ή εκείνη ήθελε να τις κατανάλωσε. Προφανώς ήταν υπό την επίρρεια μέθης και δεν μπορούσε να αντιληφθεί το τι συνέβαινε, το τι της έδωσαν. Όχι, θέλω να πω το αλκοόλ το κατανάλωνε με τη θέλησή της. Ή... Ναι, προφανώς ναι, αλλά δεν γνωρίζω. Κατανάλωνε με τη θέλησή της. Ή... Ναι, προφανώς. Καταλάβετε ναι, τώρα τα ερωτήματα που έθεσε η δημοσιογράφος. Εντάξει, τι φοράει ρε φίλε. Από τη δεκαετία του 50, τι ροζ είναι αυτά τα πράγματα. Τι στιλιστική επιλογή είναι αυτή. Οπότε το κοριτσάκι γλίστρησε, έπεσε αφού ήπιε και έπεσε πάνω σε αυτούς. Όποιος έβγαλε άκρη, ας μου γράψει κάτω στα σχόλια. Ευχαριστώ πολύ που μου παρακολουθήσατε.